Η ιστορία των κτηρίων του Λεοντίου Λυκείου Πατησίων ξεκινάει στις αρχές του 20ου αιώνα με την απόφαση για επέκταση των εγκαταστάσεων του νεοκλασικού κτηρίου επί της οδού Σίνα, που πλέον δεν επαρκούσαν για να καλύψουν τις αυξανόμενες ανάγκες του εκπαιδευτηρίου και του οικοτροφείου. Το 1912, ο τότε διευθυντής του Λεοντίου Λυκείου Frère Marie Bruinot πείθη την ηγεσία του τάγματος να αγοράσει οικόπεδο έκτασης 25 στρεμμάτων στο προάστιο Αλυσίδα, το σημερινό τέρμα Πατησίων. Η Αλυσίδα τότε ήταν μια περιοχή σχεδόν ακατοίκητη. Ελαιώνες, λαχανόκηποι και κάποιες βίλες ευπόρων αστών αποτελούσαν το περιβάλλον στο οποίο θα κτιζόταν το επιβλητικό διδακτήριο των Μαριανών αδελφών. Βασικοί συντελεστές του έργου θεωρούνται ο πολιτικός μηχανικός Τιμολέων Πασχαλίδης, απόφοιτος της γαλλικής École Nationale de Pont-Chaussée, και ο Frère Marie Florentin Sivel. Δεν είναι γνωστό εάν τα σχέδια είναι προϊόν του ίδιου του Πασχαλίδη. Κατά πάσα πιθανότητα προήλθαν από τη Γαλλία και έγινε η επεξεργασία τους από τον Έλληνα μηχανικό και τον Frère Marie Florentin. Το αποτέλεσμα της συνεργασίας του Πασχαλίδη και του Frère Marie Florentin είναι εντυπωσιακό. Το οικοδόμημα επιφάνειας 5.800 τετραγωνικών μέτρων σε 4 ορόφους κόστισε μόλις 200.000 γαλλικά φράγκα και εισήγαγε σημαντικές καινοτομίες για την εποχή του. Ευρύχωρες κυλιόλουστες αίθουσες, σύστημα πυρασφάλειας με δεξαμενή στην οροφή και άλλα. Το εντυπωσιακό κτίριο του Λεοντίου Λυκείου Πατησίων επιβάλλεται στο χώρο με τον μεγάλο του όγκο και σε αντίθεση με τα σύγχρονά του χαρακτηρίζεται από μια δωρική απλότητα των διακοσμητικών του στοιχείων. Σε μια εποχή που τα κτίρια φέρουν βαρύ γλυκτικό διάκοσμο στις όψεις, το οικονομικό πνεύμα του Frère Marie Florentin και η εφευρετικότητα του Πασχαλίδη παράγουν ένα σύνολο που διατηρεί τα μορφολογικά στοιχεία ενός ανανεωμένου εκλεκτικισμού. Από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, οπότε και το σχολείο μετατρέπεται σε νοσοκομείο και το υπόγειό του σε καταφύγιο, ξεκινά μια 40ετία επεμβάσεων και μετασκευών που οδήγησαν στη σημερινή μορφή των κτηρίων με αποκορύφωμα το καλοκαίρι του 1964. Το καλοκαίρι εκείνο, η διοίκηση του σχολείου προβαίνει σε ριζική ανακαίνιση του γερασμένου σχολείου. Η πολύπαθη ιστορία των ιστορικών πλέον κτηρίων του Λεοντίου Λυκείου Πατησίων αναδεικνύει την εφευρετικότητα του Πασχαλίδη και του Frère Marie Florentin. Για 90 χρόνια, οι δύο πτέρυγες τους έχουν εξυπηρετήσει άριστα τις ανάγκες στέγασης ενός πάντα σύγχρονου εκπαιδευτηρίου που διαπαιδαγώγησε και διαπαιδαγωγεί χιλιάδες μαθητών. Οι ποιότητες του αρχικού σχεδιασμού, με την απλότητα και την οικοδομική τους καθαρότητα, έδωσαν την ευκαιρία για απεριόριστες μετασκευές, αναδιαρρυθμίσεις και προσαρμογές που θα μπορούσαν να μας κάνουν να αναρωτηθούμε για την ποιότητα των πολύπλοκων οικοδομημάτων που χτίζουμε σήμερα. Στο συγκρότημα της Πατησίων, αυτόν τον ταλαιπωρημένο οργανισμό του Μεσοπολέμου, μπορεί κανείς με λίγη τύχη και παρατηρητικότητα να βρει διάφορα στοιχεία του παρελθόντος. Από τα αυθεντικά πλακίδια στο παρασκευαστήριο του χημείου και από τον τρίτο όροφο έως τις τουαλέτες στα μπαλκονάκια των πλατήσκαλων, τα ίχνη της παλιάς όψης στο υπόγειο και άλλα, όλα αποτελούν τεκμήρια μιας παλαιότερης έγλης που διατηρεί πάντα την αξία της. Από την ίδρυση του Λεοντίου Λυκείου Πατησίων έχουν περάσει πολλοί μαθητές. Παρ' όλα αυτά, όσο και να περνά ο χρόνος, αυτοί οι μαθητές, ενήλικοι πια, επιστρέφουν για να αναπολύσουν τις αναμνήσεις που δημιούργησαν μαζί, αλλά και να συνεισφέρουν στο παρόν του σχολείου. Μεταξύ των αποφύτων διακρίνεται και μια πληθώρα διασήμων ονομάτων. Όλοι όμως τρέφουν την ίδια δυναμία για το Λεόντιο. 3-4 χαρακτηριστικά, τα οποία νομίζω ότι κάνουν σπουδαίο σχολείο. Η αγάπη που είχε το σχολείο αυτό για τα παιδιά. Μάθαμε τους κανόνες της ζωής. Μάθαμε πού πειθαρχείς, ποια είναι τα όρια σου, πού είναι ο σεβασμός σου για τον άλλον, ως πού μπορεί να πας μέσα σε ένα δομημένο σύνολο, που είναι μια τάξη, με διαφορετικές απόψεις, διαφορετικές καταγωγές, διαφορετικούς προορισμούς, ως πού μπορεί να πας στη διαφορά. Γιατί η φιλία είναι πάνω από όλα αυτά. Μάθαμε για την πίστη, μάθαμε για τη διαφάνεια. Είναι ένα από τα σημαντικότερα στοιχεία της ζωής μου, που με έφτιαξε. Το ενδιαφέρον του Λεοντίου, σε αντίθεση με άλλα σχολεία, ήταν και εξακολουθεί να είναι από ό,τι ξέρω, ότι ήταν πολύ ετερογενής η κοινωνική δομή των παιδιών, από πολύ διαφορετικές οικογένειες. Τα 6 χρόνια που έζησα στη Λεόντιο ήταν για μένα έντονα και καθοριστικά. Αυτό ήταν για μένα, είναι μια οικογένεια
που είναι δίπλα στην οικογένειά μου, που δηλαδή όταν βλέπω ακόμα παιδιά τυχαία που ήμασταν μαζί, όταν τους βλέπω αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τρυφερότητα και όλα αυτά. Χωρίς να το καταλαβαίνουμε, λίγο-λίγο εκτός από την μόρφωση, συνετέλεσαν και σε μια διαμόρφωση του καθενός από εμάς και στο χαρακτήρα και στον τρόπο που βλέπουμε πια τα πράγματα, έστω και αν έχουμε απομακρυνθεί τόσο πολύ από τα σχολικά εκείνα χρόνια. Εύχομαι στο Λέοντιο Λύκειο να συνεχίσει να υπάρχει έτσι δυναμικά και να φτιάχνει καινούριους ανθρώπους, καινούριους χαρακτήρες, να μπαίνουν σε αυτή την κοινωνία. Η Μαριανή παιδεία δισεύρετη αξία, διαχρονικά χτίδα εστί. Βασιλεύουσα και Μυτιλήνη, κέντρο, Πατήσια και πλέον Νέα Σμύρνη. Έργο σοβαρό, συνάμα ζωντανό, πρότυπο αριστείας, καλλιτεχνικής καινοτομίας, προϊόν κοσμοπολίτικης και ελληνικής δημιουργίας. Και του Μουσείου η χημεία σμαράγδι με μύχη ιστορία, πνευματική και υλική, έγγραφα, φωτογραφία, όλα με ανεκτήμητη αξία. Μουσείο για σχολεία, πρωτόγνωρο θα πεις, κι όμως με μεράκι φίλε μου, της ιστορίας την πένα πάντα θα κρατείς. Είναι ευρέως γνωστό το γεγονός ότι το Λεόντιο Λύκειο Πατησίων, ακόμα και σε αυτές τις εποχές κρίσης, διατηρεί άσβεστη τη φλόγα του μαριανού ήθους και παιδείας. Επιπλέον, εμπλουτίζει τους μαθητές του με γνώσεις και εμπειρίες όπου αποδεικνύονται απαραίτητες για την ένταξή τους στην κοινωνία. Αυτό επιτυγχάνεται φυσικά όχι απλώς με τη συμβατική διδασκαλία, αλλά κυρίως με τις κοινωνικές και πολιτιστικές δραστηριότητες που οργανώνει.